Γεια σας! Τι μου κάνετε? Είμαι η Μπέλα από το Bella Stories. Είστε καλά? Έχουμε μέρες να τα πούμε. Θέλω να σας πω ότι επειδή έξω κάνει κρύο, σήμερα θα μιλήσουμε για ένα θέμα το οποίο πραγματικά είναι επίκαιρο και είναι για τα φρούτα που βοηθάνε το νοσοποιητικό μας σύστημα και μας δυναμώνουν. Θα μιλήσουμε για το αγαπημένο μου φρούτο, το πορτοκάλι. Ναι. Το πορτοκάλι, εκτός από βιταμίνη C, έχει και πολλές άλλες θρεπτικές ουσίες. Έχει αντιοξυδωτικά, τα οποία αγαπούν την καρδιά μας, καρδούλα. Αγαπούν την καρδιά μας και την προσέχουν, καθώς βοηθούν στη σωστή λειτουργία της καρδιάς και στην σωστή λειτουργία του κυκλοφοριακού μας συστήματος. Βεβαίως, ναι. Λοιπόν, η βιταμίνη C βοηθάει στην ενίσχυση του νοσοποιητικού μας συστήματος. Ναι, και τι κάνει? Καταπολεμά και τις ελεύθερες ρίζες. Που ξέρετε τι κάνουν αυτές μεταξύ άλλων, έτσι? Καλέ, προκαλούν τη γύρανση. Ο χυμός του βοηθάει στην καταπολέμηση της χολυστερίνης, ενώ σύμφωνα με έρευνα της Παγκόσμιας Οργάνωσης Υγείας καταπολεμά επίσης την αρθρίτιδα, την παχυσαρκία, αλλά και τις παθήσεις των ματιών. Τι, δεν θες πορτοκάλι? Φάει μανταρίνι. Άλλωστε το μανταρίνι πολλές φορές είναι πιο θρεπτικό ακόμη και από το πορτοκάλι. Η βιταμίνη Α που έχει το μανταρίνι προστατεύει τα δόντια και τα οστά μας, ενώ το β-καροτένιο μας προστατεύει από τον ήλιο. Είμαστε δηλαδή λιγότερο ευαίσθητοι. Το μανταρίνι δε καλύπτει το 80% των αναγκών του σώματός μας για βιταμίνη C, ενώ έχει κάλιο και ασβέστιο. Παιδιά, αυτό δεν είναι φρούτο, είναι superfood. Είδατε πόσο καλό μας κάνουν τα φρούτα? Γι' αυτό μην τα υποτιμάτε, να τρώτε και πορτοκαλάκια και μανταρινάκια. Να τρώμε και κανένα μήλο, γιατί ένα μήλο την ημέρα το γιατρό δεν κάνει μέρα. Πολλά φιλιά από το Bella Stories και την Μπέλα. Γεια σας!